Καλώς ήρθατε στην ετήσια κοπή πίτας της Ένωσης Αδελφοτήτων Λιβαδιάς Βορείου Υπήρου. Η παρουσία σας μας ευχαριστεί ιδιαίτερα, καθώς αποδεικνύει την ανάγκη και την επιθυμία μας να ανταμώνουμε με ανθρώπους που μοιράζονται τις ίδιες ανησυχίες λόγω των συνθηκών, αλλά κυρίως την ίδια νοσταλγία για τον τόπο μας. Σας ευχαριστούμε πολύ για τη συμμετοχή και αυτή τη στιγμή καλώ στο βήμα όλο το Διοικητικό Συμβούλιο της Ομοσπονδίας και τον Πρόεδρο κύριο Γιώργο Τζονάκα για ένα σύντομο χαιρετισμό. Φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε. Σας ευχαριστούμε. Για μια ακόμα άλλη φορά αποδεικνύεται ότι στηρίζετε τις προσπάθειες της Ομοσπονδίας. Συγγνώμη, ο Πρόεδρος Νεολαίας. Πού είναι ο Πρόεδρος Νεολαίας? Εδώ. Όπως κάθε άλλη φορά, αποδεικνύουμε και άλλη μια φορά ότι οι Λιβαδιώτες δεν είμαστε μόνο ποσοτικά μεγάλη επαρχία, αλλά είμαστε και ποιοτικά πολύ πιο πάνω από άλλους συμπατριώτες μας και το αποδεικνύουμε. Σύντομα θα έχουμε και τις τοπικές εκλογές στα πάτρια εδάφη. Πρέπει και εκεί να αποδείξουμε ότι υπερέχουμε. Πρέπει να στηρίξουμε δικούς μας υποψηφίους, να τους στηρίξουμε με όλες τις δυνάμεις και να τους ενθαρρύνουμε για περισσότερα έργα. Σήμερα ο έπαρχος δεν μπόρεσε να βρίσκεται εδώ ανάμεσά μας, στέλνει τους χαιρετισμούς. Επίσης και ο πρόεδρος της Ομόνοιας, επειδή είναι οι εορτασμοί για την 25η Μαρτίου στη Βόρειο Ήπειρο, έπρεπε να ήταν εκεί. Μεταφέρω εγώ τους χαιρετισμούς και του Πρόεδρου και είναι και εκείνος μαζί μας. Επίσης και ο Πρόεδρος της Ομόνοιας, επειδή είναι οι εορτασμοί για την 25η Μαρτίου στη Βόρειο Ήπειρο, έπρεπε να ήταν εκεί. Μεταφέρω εγώ τους χαιρετισμούς και του Πρόεδρου και είναι και εκείνος μαζί μας. Θα ήθελα να ευχαριστήσω σήμερα εδώ την νεολαία της επαρχίας Λιβαδιάς. Είναι ο πρόεδρος εδώ, ο Φώτης ο Κρέμος. Θέλω να σας ενημερώσω, βεβαίως λεπτομεριακώς θα τα πει ο ίδιος, ότι σήμερα έγινε μια πολύ καλή και ιδιαίτερη εκδήλωση υπέρ του χαμόγελου του παιδιού, συγκεντρώνοντας έτσι τρόφιμα και ρούχα για το σύλλογο αυτό. Αποδεικνύουμε ότι οι Λιβαδιώτες είμαστε άνθρωποι της προσφοράς. Επίσης θέλω να σας αναγγείλω ότι σύντομα θα ανακοινώσουμε και κοινές δραστηριότητες και εκδηλώσεις με την νεολαία. Θα ενισχυθεί περαιτέρω η νεολαία, είμαστε δίπλα τους και είναι δίπλα μας και κοινές εκδηλώσεις έχουν πολύ μεγάλη σημασία. Επίσης πρέπει να ενθαρρύνουμε όχι μόνο την νεολαία, την οργάνωση της νεολαίας, αλλά πρέπει να ενθαρρύνουμε και αυτά τα υπέροχα παιδάκια εδώ πέρα που είναι πρώην νεολαίας εποχής, τα οποία σήμερα εδώ θα μας αποδείξουν τις καλλιτεχνικές τους ικανότητες με το χορευτικό. Εδώ που μια πολύ καλή δουλειά έχει κάνει ο Αντιπρόεδρος της Ομοσπονδίας και Πρόεδρος του Βαγγελατιού, ο Μίτσος Ορίζος, ο οποίος είναι πάντα παρόν. Επίσης, όλο το Διοικητικό Συμβούλιο θέλω να το ευχαριστήσω εδώ ενώπιον σας για την πολύ καλή συνεργασία και την πολύ καλή δουλειά που κάνουμε στην Ομοσπονδία. Καλησπέρα και από μένα. Χρόνια πολλά σε όλους σας. Να σας διαβάσω λίγο για το ΔΣ βασικά και γράψαμε. Βασικά, το ΔΣ της νεολαίας επαρχίας Λιβαδιάς, γράφουμε όλοι μαζί, προκειμένου. Για να ξεφύγουμε από τη μιζέρια μας, πρέπει να ξεπεράσουμε τα όρια μας. Για να δώσουμε βοήθεια σε όλους που πραγματικά έχουν ανάγκη.
Έτσι και πράξαμε σήμερα. Σήμερα μαζί με όλα τα παιδιά της νεολαίας επαρχίας Λιβαδιάς μαζέψαμε ρούχα, τρόφιμα, τετράδια για το χαμόγελο του παιδιού. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κόσμο που ανταποκρίθηκε σε αυτό το κάλεσμά μας και επιφυλαζόμαστε για περισσότερα έργα για το χαμόγελο του παιδιού και βασικά και για τη Βόρειο Ήπειρο. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε, Πρόεδρε. Και τώρα περνάμε στη διαδικασία της σκοπής της πίτας. Θα ήθελα μαζί με τους δύο αντιπρόεδρους εδώ, μαζί από κοινού, να κόψουμε το πρώτο κομμάτι. Βέβαια το πρώτο κομμάτι είναι για το Χριστό και από κοινού να κόψουμε το κομμάτι της Ομοσπονδίας. Ωραία, ευχαριστώ. Και θα ήθελα και με τον πρόεδρο της νεολαίας να κόψουμε το κομμάτι της νεολαίας. Τώρα θα ήθελα και τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου εδώ να κόψουν ένα κομμάτι, ξεκινώντας από τον Άκη. Για τους μόνιμους κατοίκους της Βορείου Ηπείρου. Ο Θωμάς, ο Στέφος. Για τα υπέροχα παιδάκια εδώ πίσω, το χορευτικό. Ο Κώστας ο Παριαβάς. Θα κόψω ένα κομμάτι για τους συνταξιούχους του Βορείου Ηπείρου που ανυπόμονα περιμένουν αυτή την μικρή σύνταξη. Θα ήθελα και από τον Εμίλιο τον Πάντο ως πρώην πρόεδρος της νεολαίας να έρθει εδώ να κόψει ένα κομμάτι πίτας και να το αφιερώσει όπου εκείνος νομίζει. Και είσαι και επίτιμος πρόεδρος, οπότε οι ιδιότητες. Στη νεολαία του Βορείου Ηπείρου. Χρόνια πολλά σε όλους. Πριν από λίγο καιρό έχουμε ανακοινώσει τον Απόστολο Αποστολόπουλο επίτιμο μέλος της Ομοσπονδίας μας. Οπότε μπορεί να έρθει να κόψει εκείνος ένα κομμάτι πίτα. Είναι ο άνθρωπος που μας στηρίζει πάντα εδώ πέρα, Ελαβίτης, φίλος μας. Εγώ θα ήθελα να το αφιερώσω στους βορειοϊπηρώτες γενικά. Και τώρα θα ήθελα ο υπεύθυνος του χορευτικού. Ποιος είναι ο υπεύθυνος του χορευτικού? Ο Γιάννης ο Νάσος. Ο υπεύθυνος του χορευτικού να κόψει ένα κομμάτι πίτα. Κόψω στο χορευτικό μου. Στο χορευτικό μου. Είστε καλά? Τώρα και το κοριτσάκι εδώ να κόψει ένα κομμάτι πίτας. Έλα. Θα το αφιερώσεις. Σας ευχαριστούμε πολύ. Τώρα θα απολαύσετε το υπέροχο χορευτικό εδώ πέρα και ακολουθεί το Γλένι.